Καλώς ήρθατε, κυρίες και κύριοι! Θα σας παρουσιάσουμε με πολύ μεγάλη συντομία το έργο «Η όπερα της Μεντάρας» του Bertolt Brecht. Μουσική Kurt Weill. Το έργο αυτό, ο Brecht, ασκεί κριτική στον καπιταλισμό, δείχνοντας ότι όλα είναι εμπόριο. Τι κάνετε, καλά είστε? Και αυτά δεν τα λέω εγώ. Τα διάβασα σε αντίστοιχο λίμα στη Wikipedia. Πρωταγωνιστής μας είναι ο περιβόητος κακοποιός του Βικτοριανού Λονδίνου, Μαρκί. Όπου πέφτουν βαθανίες απέναντι
να στέκει μια νέα γάτσα. Με μαύρια στη φάτσα και πιθανό να κάνουν απ' το κρέας του σχημά. Ο Τζόνι έβρισκε το ουίσκι ζεστό κι ο Τζίμι δεν είχε κουβέρτες. Μα ο Τζόρτς του μιλάει όσο μπορεί πιο φιλικά. Ο φαντάρος δεν λυγίζει ποτέ. Ο Τζόνι πεθαίνει και ο Τζίμι είναι νεκρός και ο Τζόρτς τώρα κάπου σαπίζει. Αν το νέο το αίμα θα τρέχει για πολύ, γιατί ξανά ο στρατός στα όπλα τους καλεί. Κοιμά! Ποια είμαι,
το λιμάνι και όλοι λένε την αυτό το μυαλό. Και ορμά στο παράθυρο με γέλια. Και όλοι λένε. Γιατί πανηγυρίζει. Απομένει το μπορτέλο του τεχνό και απορείτε. Γιατί τα άφησαν αυτό. Και απορείτε γιατί τα άφησαν. Μόνο το μπορτέλο μένει όρθιο στην πόλη. Και ρωτάτε ποιος να έμενε εκεί. Και θα βγω στην πόρτα εγώ σαν ξημερώσει και θα πουν. Και αυτή ήταν λοιπόν. Αλυσίδες όποιον θα πελάτη και δεμένους με αλυσίδες θα σας φέρουνε μπροστά μου και θα με ρωτούν ποιανού κεφάλι θέλω. Και θα με ρωτούν ποιανού κεφάλι θέλω. Θα ρωτάτε ποιος θα κρεμαστεί. Και θα ακούσετε να αποφασίζω. Όλοι! Και απάνω στα κεφάλια σας θα πω. Εγώ είμαι στη φυλακή, αλλά η γυναίκα μου η πόλη μαζί με τους φίλους μου και τον αρχηγό της αστυνομίας έχουν μια καλύτερη ιδέα. Αντί να κάνουν κλοπές, ιδρύουν μια τράπεζα. Άλλωστε, τι είναι η ληστεία μιας τράπεζας μπροστά στην ίδρυσή της. Άρα η ιστορία μας έχει αίσιο τέλος. Είμαστε πια τόσο εξουσμένοι που μέχρι και η βασίλισσα μας προσκαλεί στη στέψη. Αλλά ενώ όλα είναι τόσο χαρούμενα, ο λαός, οι φτωχοί έχουν άλλα σχέδια. Oh,
φέρει το φως, θα φέρει το φως. Οι άνθρωποι αλλάζουν, οι νέοι φωνάζουν, το πιο μαύρη νύχτα θα φάει το φωνιά. Αφέντες δουλειάζουν, λαοί αλλαλάζουν. Μην άλλου δόξα, πικρή λουσμονιά, πικρή λουσμονιά. Είμαστε για το ραγείο.